Και γίνει και ένα πρωινό που ο Διγενής γυρνούσε από κοινή για αυγινό και στην αυλή κοιτούσε. Την είδε με την ένα της. Κάθονταν και κεντούσαν. Και με την άκρη του ματιού λέκανος υπερνούσαν. Δες το με τι από κοντιά όπως σου σιγώνει. Είναι ο πατέρας σου μπροστά. Τον βλέπει και θυμώνει. Την κόρη που βάλες στον ίνο πολλοί την εθελήσαν. Είναι πλανεύτρα η ομορφιά. Μαντάξει της δεν ήσαν. Όσοι τολμήσανε να την ερωτευτούνε, από τον κόσμο εχάθηκαν. Κανείς δεν ξεβρικούνε. Έχει πατέρα θαυμαστό που όλα τα γνωρίζει. Και ψάχνει και παραφυλά. Και έστησε μετερίζει. Κι όποιος θελήσει αστόχαστα την όμορφη να κλέψει, αντί στο έρωτα τζανθούς, πικρόν καρπό θα δρέψει. Γόριος η πειράξαση το έχουνε μετανιώσει. Άλλη ξαποκεφάλισε και τύφλωσε άλλη τόση. Εδώ θα παραστήσουμε του Διγενή τον βίο, τους άθλους και τους έρωτες και το στερνό του αντίο. Όποιος μεγάλου ήρωα τον βίον ιστορήσει, θα ανάπρεπο αναπαλού ή τους γονιούς του αρχίσει. Τώρα το γένος ήτανε χριστιανικό μεγάλωμα, ήταν από τους άπιστους, της Ανατολής το άλλο. Ήταν η μάνα του Ρωμιά, από τη Ρωμανία, και αγαρινός ο κύρις του, άρχοντας στη Συρία. Ο Διγενής Ακρίτας, ένας ήρωας στις άκρες των ακρών, δηλαδή στα σύνορα μιας αυτοκρατορίας, μάχεται με τους απελάτες. Γιος, λέγεται Διγενής γιατί είναι γιος μιας χριστιανής και ενός αμυρά. Γι' αυτό λέγεται Διγενής Ακρίτας. Ξέρουμε πολύ καλά ότι η μεγάλη ποσότητα αυτών των τραγουδιών, η πλειοψηφία προέρχονται από τον Πόντο και την Καππαδοκία, αλλά μεγάλες κοιτίδες αυτών των τραγουδιών βρίσκονται στην Κύπρο και στην Κρήτη και μετά στην υπόλοιπη Ελλάδα. Ένα από τα καλύτερα τραγούδια αυτού του ακριτικού κύκλου είναι ο θάνατος του Διγενή, που συμβολίζει φυσικά την πάλη του ανθρώπου με το θάνατο και τις ηρωικές διαστάσεις που παίρνει αυτή η πάλη μέσα από αυτό το ακριτικό άσμα. Θέλαμε αυτή την ατμόσφαιρα και αυτό το ήθος που βγαίνει από ένα δημοτικό τραγούδι όπως αυτό, ένα ακριτικό άσμα, να το μεταφέρουμε στην παράστασή μας. Βέβαια, περιέχονται και άλλες υποθέσεις, η συνάντηση του Διγενή, με τη Μαξιμό, που προέρχεται από μια άλλη παράδοση, λόγια. Έχουμε το μύθο της ηλιογέννητης, που υπάρχει η ηλιογέννητη στον ακριτικό κύκλο, και φτάσαμε στην παρουσίαση του θανάτου με τον χορό. Κάναμε μία σύνθεση, δηλαδή δείξαμε όπως είναι τα παλικάρια στο κρεβάτι του θανάτου, τον δείξαμε στο αλόνι να περιτριγυρίζεται από τον χορό, ο οποίος περιγράφει όλο αυτό που βιώνει αυτός ο ήρωας. Εκείνο που θέλω να πω είναι ότι για αυτόν τον χώρο, για την Κύπρο, είναι πολύ σημαντικό αυτό το έργο, διότι είναι η κοιτίδα, είναι μία από τις κοιτίδες αυτού του κύκλου των τραγουδιών. Χαρακτηριστικός είναι ένας στίχος που λέει «Ο Χάροντας» στο Διγενή Ακρίτα, από ένα κυπριακό τραγούδι. Ο στίχος που λέει απευθύνεται στον Διγενή, γιατί πάντοτε ο Χάροντας νικάει το Διγενή, αλλά πάντοτε με δόλο, δεν μπορεί διαφορετικά. Και απευθύνεται προς τον Διγενή Ακρίτα και του λέει «Βοηθάσαι ο τόπος Διγενή και βγαίνεις αντριωμένος». Χάρα σε νιώθω πλάι μου σε τούτο το κρεβάτι. Σαν δολοφόνο που κρυφά χώστηκε στο παλάτι. Σαν τη σκιά που σέρνεται. Σαν φίδι που τρυπώνει μες στα κλινοσκεπάσματα και ξαφνικά δαγκώνει.
Σαν άμενα στα σύνορα της γης με το σπαθί μου, σαν απελάτης άτρομος να μετρηθείς μαζί μου. Και κάθε που εμαχόμουνα και κονταροχτυπούσα, δεν πάλευα τον άλλονε, εσένα πολεμούσα. Μα εσύ θαρροκρυβόσουνα, κι ανάμενες το χέρι που θα καρφώσει το σπαθί φίλεμα να σου φέρει. Χάρε σε νόμιζα εχθροτίμιο και αντριωμένο, μα εσύ ήρθες να αναμετρηθείς με ένα κρεβατωμένο και χώστηκες στα δώματα με δόλο και ατιμία. 1000 φορές σε νίκησα, θα με νικήσεις μία. Εγώ δεν είμαι διγενή άνθρωπος να έχω πάθει. Εμένα μ' αναθρέφουσι τα ανθρώπινα τα λάθη. Και όσοι με νικήσανε, στα δάχτυλα μετριούνται. Ξεπέρασαν τα ανθρώπινα κι οι μη θεοί λογιούνται. Κι ένας τα σκαλοπάτια μου κατέβη κι ανεστήθη και έγινε της ζωής Θεός και πίστεψαν τα πλήθη. Είναι ένα μέρος, θα έλεγα, της ιστορίας του Διγενή, του θρύλου του Διγενή, που εστιάζεται κυρίως στη σχέση του με 3 γυναίκες. Τη μάνα, την ηλιογέννητη την γυναίκα του και την Αμαζόνα τη Μαξιμό, με την οποία είχε μια ερωτική περιπέτεια, την οποία αναπτύξαμε περισσότερο από το πρωτότυπο, που εκεί είναι αρκετά σύντομη. Η προσέγγιση είναι μια επέμβαση, θα έλεγα, στον αρχικό θρύλο ή μύθο του Διγενή, όπως μας έχει παραδοθεί και από το έπος το γνωστό και από το δημοτικό τραγούδι. Και αν έγινε μια διαφοροποίηση ήταν ότι χρησιμοποίησα τη μουσική και το ρυθμό του ερωτόκριτου, πράγμα που αυτό επέδρασε στο να αλλάξουν και αρκετά πράγματα ακόμα και στην πλοκή. Με σεβασμό με τίμησες, ανδρεία και υποσύνη. Κοίτα την τόση λεβεδιά και εντός μου θαύμα γίνει. Κι η όρκη μου εγενήκαση φράγμα, που το σαρώνει το φούσκωμα του ποταμού σαν έλειωσε το χιόνι. Ο σαν καρπός που ορίμασε και ρίφθη από το κλονάρι, το χαλινάρι ελύθηκε και έπεσε από το πουλάρι. Ξεπέζεψε, τι κι ο αητός πρέπει να χαμηλώνει και από το άγγιγμα της γης να ξαναδυναμώνει. Και έτσι ψηλά που σε θωρώ, ποθώ να χαμηλώσεις και της αγάπης το φιλί το πρώτο να μου δώσεις. Μάθε δεν θέλω από τη γη δύναμη εγώ να πάρω. Έχω πολύ που αν ήθελα νικούσα και το χάρω. Τι έχω μάθει εγώ τη γης να την εδιαφεντεύω. Με ρεύολόγκους και βουνά, ποτάμια τη θα σέβω. Σαν κατεβαίνω απ' τάλογο το χώμα να τριχιάζει, κάτω από τα στιβάνια μου πατώ το και τρομάζει. Και σαν με θάψουνε στη γη θα τρέμουν οι αστέρες και η πλάκα που θα με δεχτεί θα τρίζει για 3 μέρες. Είμαι ταμένος Μαξιμό σύνορα να φυλάω και τ' άγρια απ' τα ήμερα ξέχωρα να κρατάω. Και ανάμεσα στα ήμερα και τ' άγρια τρυπώνω και διακονώ τα ήμερα, τ' άλλα τα ξεριζώνω. Και αν ήθελε απ' τ' άγρια κανένα να με ρέψει, πάω τα σύνορα πιο κι χώρο να βρει να θρέψει. Μα πάνω απ' όλα μάθετο, κορώνα στη ζωή μου είναι αυτή που αγάπησα, η ηλιογέννητη μου. Στον ερώτα, όποιος ρώτα, στο νου του αυτό να το έχει, τον ευαίνει, ναι πάντα ναι, μήτε το όχι, όχι. Νομίζω ότι η σχέση που του έδωσα με τον ερωτόκριτο, αλλά και το θέμα αυτό που έχει να κάνει με το γυναικείο φύλο, του δίνει μια πινελιά που δεν υπήρχε, πιστεύω, παλιότερα.
Ακριβώς επειδή έχω εστιάσει περισσότερο εκεί και ίσως να φαίνεται περισσότερο και μία άλλη πλευρά που είναι και, έχει να κάνει και με την γυναίκα, με τη θέση της εκείνη την εποχή, με το ερωτικό στοιχείο, που στο βυζαντινό έπος υπήρχαν βέβαια αυτά, αλλά πολύ περιορισμένα και κάπως δεν κυριαρχούσαν σε καμία περίπτωση. Λεβέντη μου ίντα χολοσκάς, ίντα κακοκαρδίσεις, εσύ που κάμπους και χωριά και δημοσιές ορίζεις. Χτίσε τη σπήργο αψηλό και σπίτωσε τη μέσα, μ' όλα του κόσμου τα καλά, και κάμε την μετρέσα. Κράτα την, μόνον αν δεχτεί τη φιλικιά της φύση. Κάμε την παλακίδα σου. Κανείς δεν θα μιλήσει. Να ευχαριστήσω τόσο το ΘΕΠΑΚ και το Πανεπιστήμιο, όσο τον Μιχάλη τον Πιερή κυρίως, που εμπιστεύτηκε αυτό το έργο, γιατί πιστεύω ότι είναι ένα κάπως δύσκολο στοίχημα και ο Μιχάλης ήταν ο κατάλληλος άνθρωπος για να κερδιθεί και νομίζω ότι έγινε αυτό εδώ. Δεν ήθελα να πέσω στην έννοια της ατμόσφαιρας, ας πούμε, κάποιας θεατρικής ατμόσφαιρας. Το έναυσμα για να πατήσω, ας πούμε, και να σκεφτώ κάτι πάνω στη μουσική του έργου ήταν η ιδέα μάλλον του Μιχάλη του Πιερή, να στηριχθεί το αφηγηματικό στοιχείο, ο αφηγητής, όχι διάλογοι δηλαδή, στο χορό. Το χορικό στοιχείο δηλαδή ήταν για μένα και βοηθητικό και με απελευθέρωσε στις μουσικές ιδέες και στο δικό μου, ας πούμε, φαντασιακό, έτσι όπως φαντάζομαι και εγώ, να λειτουργεί η ποίηση και το θέατρο. Πώς πονώ καμόνο με, κάνω πως με νοιάζει, μα μέρα νύχτα με κεντά, της νύχιας το μαράζει. Ο άντρας που όλο πολεμά, δεν ξέρει αν θα γεράσει, κι όσοι η ζωή του ελαχέ, θέλει να τη χορτάσει. Γιατί δεν ξέρει ο θάνατος πότε τον ανταμώνει, κι ο χαρώντας γοργοπατά κι αθόρυβα σημώνει. Αφού του ενωθήκαμε με γάμο και μ' αγάπη, μαζί ξαναγραφτήκαμε στου χαρού το κοιτάπι. Ο άντρας ο πολεμιστής, μετά από κάθε νίκη, θα ρεύει πως όλα καιρός ο κόσμος του ανήκει. Και εκείνος όπου λαχταρά το χαρό να νικήσει, καμιά φορά ωραίγεται διπλή ζωή να ζήσει. Μ' αγάπησε και διάλεξε να ενωθεί μαζί μου, κι αν ήθελε διπλή ζωή, του δώσα τη δική μου. Η αφορμή ήταν η γλώσσα του συγγραφέα του Σταμάτη Δαγδελένη, η οποία εμφανέστατα, και αυτή ήταν και η αρχή της έμπνευσης, ας πούμε, είχε στοιχεία όλης της μεταβυζαντινής ελληνικής λογοτεχνίας, δηλαδή ερωτόκριτο και ό,τι άλλο προηγήθηκε και ακολουθήσει τη σημαντική αυτή περίοδο, που νομίζω είναι και η αρχή της καταγωγής της νεοελληνικής ποίησης. Νομίζω ότι μέσα από τη γλώσσα και του κειμένου και γενικότερα μέσα από τη γλώσσα βγαίνει κάθε είδους μουσική προσέγγιση. Αν δηλαδή φύγουμε από αυτό το στοιχείο της λαλιάς, της ελληνικής γλώσσας, νομίζω ότι πελαγοδρομούμε και δεν έχουμε πατήματα. Η ελληνική γλώσσα δηλαδή, σε όλη της τη διαχρονική έκταση, μας δίνει ένα γερό πάτημα για οποιαδήποτε προσέγγιση, είτε θεατρική, είτε κάτι άλλο. Τι σε κατέχει βγαίνει και η χαρά σου φύγει, μην το
βαρύ σου έσκονταψε και χάθηκε κυνήγι. Ή μήπως απ' τα χέρια σου έπεσε το λαγούτο και θραύστηκε, χαλάστηκε και θλίβεσαι για τούτο. Μη δε λαγούτο εθραύστηκε, μη δε χάσα κυνήγι. Μόνο σε δίχτυ επιάστηκα γερό που με τυλίγει. Εγώ που εκάτεχα να ζω μόνο με το σπαθί μου, για άλλα λογιάζω, για άλλα ποθώ, κι μ' άλλος κι όχι ως ήμουν. Και λαχταρώ να την εδώ ξανά. Και μήτε στέργω κυνήγια για λαθλήματα, δεν ξεύρω άλλο έργο. Παρά να συλλογίζομαι πώς θα βρεθώ σημά της, να πάρω φως απ' τη ματιά, ανάσα απ' τα αρωμά της. Μάθε δεν είναι ο ερωτάς για τους αλλοπαρμένους, μόν είναι για τους δυνατούς και για τους αντριωμένους. Είναι θεριό ο ερωτάς που ένικησε λιοντάρια, δεν είναι μόνο για αγκαλιές και για τα μαξιλάρια. Τι έχει αυτός που αγάπησε, πολλά να αντιπαλέψει και της αγάπης τους καρπούς πατώνει ώσπου να δρέψει. Κι αν είναι αγάπη δυνατή κι άλεξη και κρατήσει, φίλια θα γίνει αχωριστή, αν όχι θα αργοσβήσει. Σαν κυνηγός που ελάτρεψε πολύ πριν το σκοτώσει, αγάπησα την κήπα της να φύγει, να γλιτώσει. Τον ερώτα μην πολεμάς, άστο να σε κερδίσει. Κι άκουσε τον τραγουδιστή που ήρθεν από τη Δύση. Έρωτα όταν σκέφτομαι τόσα κακά που μου έχεις κάνει, γυρεύοντας να λύτρωθώ στο θάνατο ζητώ λιμάνι. Η σχέση μου με το θέμα «Ο Διγενής Ακρίτας» ξεκινάει από τα φοιτητικά μου χρόνια. Όταν ήμουνα φοιτητής στο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης, στη Φιλοσοφική Σχολή αλλά και στην Δραματική Σχολή, τότε είχα την τύχη ως φοιτητής της Δραματικής να ενταχθώ στο χορό του έργου «Ο θάνατος του Διγενή» του Άγγελου Σικελιανού και είχα την εκπληκτική εμπειρία βεβαίως να παρακολουθώ από κοντά τον Μάνο Κατράκη που έκανε το Διγενή Ακρίτα, που ήταν μια συγκλονιστική εμπειρία. Αργότερα έτυχε να δω και την παράσταση του Ευαγγελάτου. Βεβαίως κουβαλούσα μέσα μου ως Κύπριος τα ακριτικά δημοτικά τραγούδια της Κύπρου που αφορούν το θάνατο του Διγενή. Η μάνα μου
μας νανούριζε με το «Διγενής ψυχομαχή και γείτονε τρομάζει», το οποίο ήξερε ολόκληρο απόξω, μάλιστα το έχω καταγραμμένο. Μέχρι που πριν 2-3 χρόνια, νομίζω, συνάντησα το φίλο του Σταμάτη, τον Δαγδελένη, που τον ήξερα από κάποιες κοινούς φίλους, κάποιες κοινές αγάπες, όπως τον Ψαραντώνη για παράδειγμα, και μου έδωσε να διαβάσω αυτό το λιμπρέτο, το οποίο μου άρεσε πάρα πολύ, μολονότι είχα διακρίνει ότι για θεατρική παράσταση ενδεχομένως θα ήταν λίγο δύσκολο, επειδή φαινόταν καθαρά ότι είχε έτσι την προοπτική να γίνει μια μουσική παράσταση. Αργότερα άκουσα τη μουσική που έγραψε ο Ανδρέας ο Ρούσης για το έργο αυτό και τότε θεώρησα ότι είναι μια καλή στιγμή για το ΘΕΠΑΚ να προχωρήσει να κάνει αυτή την παράσταση, η οποία νομίζω ότι μπορεί να ενταχθεί οργανικά μέσα στις αναζητήσεις του ΘΕΠΑΚ που κινούνται στο χώρο της μεσαιωνικής αναγεννησιακής λογοτεχνίας, αφού αυτό ήταν ένα κείμενο το οποίο είχε ένα δημιουργικό διάλογο με τα κείμενα αυτά της γραμματείας μας. Γρήκησα μα δεν σ' άκουσα. Κι αν τα έχεις υπομένα τα έπρεπα. Δεν γινήκα συμμαθήματα για μένα. Αλή μου, με ξεγέλασε το μαύρο ριζικό μου. Το δίκαιο εγείρεψα λινής και έχασα το δικό μου. Άρχισε να πονεί για με. Δεν είναι σαν και πρώτα. Έφτασε ο σκύλος στο λαγό και η Αλεπού την κότα. Ό,τι ήθελα το κούρτσευα. Το παίρνα, το χαλούσα. Ποτέ δεν πίσω κοίταγα, το δρόμο μου τραβούσα. Μα αφότου εσέναν τάμωσα, άλλη χαρά δεν θέλω. Δεν στέργωσες μου δίνονται, όλες τις ξαποστέλω. Η στέρηση μου εγίνει και βοτάνι που με σώνει κι πείνα. Εγίνει φάρμακο που όλο με δυναμώνει. Το ριζικό μην πόλεμας. Αυτά που είναι γραμμένα, αν δεν στα δώσει ο Διγενής, θέλει να τα βρει σε μένα. Κι εγώ μαθες τη στέρηση δύναμη τη θαρούσα. Μα μ' είχε κάμια δύναμη και στέρια δεν πατούσα. Φιλόπαπε, δεν με έριξες εσύ με το κοντάρι. Αν μείνει ο σκύλος νηστικός, δεν γίνεται λιοντάρι. Ήμουνα κόρη αμάθητη και γίνηκα γυναίκα. Αν πρώτα μια δε σ' ήθελα, πλειό δε σε θέλω 10. Αν δεν με θες κι αποζητάς τον Διγενή μονάχα, εγώ σε πέμπω στο χαμό για να τον έβρεις τάχα. Αν δεν με θέλεις για άντρα σου, εγώ θα γίνω φίλος. Δεν δοξαρεύει ο κυνηγός αν δεν φερμάρει ο σκύλος. Στου έρωτα τα σίδερα τον Διγενή θα δέσεις, αν ό,τι αυτός δεν τόλμησε, τολμήσεις και κερδέσεις. Άμα αποθείς ο Διγενής για πάντα να σε θέλει, πάρε στρατό και πάτησε το απάτητο καστέλι. Μολονότι είναι γραμμένο από ένα συγγραφέα της εποχής μας, είναι ένα ποιητικό κείμενο. Δεν έχει φοβηθεί δηλαδή ότι μπορεί κάποιος να το θεωρήσει ότι είναι παροχημένο. Απέναντίας γίνεται μοντέρνο, χρησιμοποιώντας αυτές τις παλιές φόρμες, τις οποίες βέβαια με κάποιον τρόπο τις υπονομεύει σε μερικά σημεία. Επίσης η μουσική του Ανδρέα του Ρούση, η οποία κάνει διάλογο με τις μουσικές παραδόσεις του μείζωνος ελληνισμού, της Καππαδοκίας, της Κύπρου, της Μικράς Ασίας. Νομίζω ότι είναι ένα στοιχείο που μας έδωσε ένα τρόπο πώς να οργανώσουμε και τη σκηνοθεσία. Γιατί έχει κατορθώσει να δώσει και το επικό μέρος του κειμένου και το λυρικό, να το επενδύσει με μία μουσική αρμόζουσα, η οποία βοήθησε πάρα πολύ στην σκηνοθεσία του έργου. Ήθελα να δημιουργεί στο θεατή εικόνες.
Επίσης προσπάθησα τους διαλογικούς αγώνες, δηλαδή αυτούς που γίνονται ανάμεσα στη Μαξιμό και στο Φιλοπαππού, στον Φιλόπαπο και στον Διγενή, στην Μαξιμό και στην μητέρα του Διγενή. Σε όλους αυτούς τους διαλόγους προσπάθησα να εκμεταλλευτώ την εμπειρία που έχουμε ήδη από το αρχαίο δράμα, αλλά και από το μεσαιωνικό, όπου έχουμε πραγματικά αυτούς τους διαλογικούς αγώνες. Γιατί το έργο έχει αυτό το χαρακτήρα. Δεν έχουμε σύνθετες δραματικές σκηνές όπου να μιλούν 5-6 πρόσωπα, συνήθως μιλούν 2. Άρα είμαστε σε αυτό που θα ονόμαζε κάποιος πρωτογενείς φόρμες δραματικές. Εγώ δεν ήρθα επαναπιώ, να φάγω, να γλεντήσω. Μον ήρθα να μετρηθώ με σέ και να νικήσω. Ο Διγενής Φιλόπαπε δεν μπορεί να πράξει κάτι που να καταπατεί τον νόμο και την τάξη. Και προτιμά να πολεμά για να υπερασπίσει του βασιλιά τα σύνορα και ως αυτός ορίζει. Ούτων δεν καταβάλουσιν 0.010. Αυτός θαρώ θα νικηθεί μονάχα από γυναίκα. Από την άλλη όμως δημιουργήσαμε το χορό. Αντί δηλαδή να έχουμε έναν αφηγητή ή 2 αφηγητές, δημιουργήσαμε το χορό. Αυτό βεβαίως μας βοήθησε πάρα πολύ τα πολύ ωραία χωρικά που έγραψε ο Ρούσης ως προς τη μουσική και μας βοήθησαν να κάνουμε και την κινησιολογία. Ας πούμε, για παράδειγμα, στο τελευταίο χωρικό που οργανώνεται γύρω από την μονομαχία του Χάροντα και του Διγενή, πιστεύω ότι η μουσική ήταν το καθοδηγητικό μοτίβο που μου υπαγόρευσε τη σκηνοθεσία και την κινησιολογία. Χάροντα, ανετόλμησες να έρθεις να με καλέσεις. Μαζί μου θα αναμετρηθείς. Στα πόδια μου θα πέσεις. Ως πάλευα τους άπιστους πάλι θα πολεμήσω. Μην περιμένεις άπραγος να σε ακολουθήσω. Και για την ηλιογέννητη νίκη μου γιορτάνει. Για εκείνη είναι τα κέρδιτα. Δικό της το στεφάνι. Ποντάρο χτυπηθήκανε 3 νύχτες και 3 μέρες και συστήκαν τα πέρατα της γης απ' τις φοβέρες. Κι από τον όπλον τις κλαγκές κι απ' τα πατήματά τους έτριζε η γης και ράγιζαν οι πέτρες στα κουσμά τους. Δεκάχτυπους ο Διγενής, ο Χάρος μια χτυπούσε κι όλοχτοι πάλι εστέκοντο κανείς τον δεν λυγούσε. Μα τα άρματα του Χάροντα είναι φαρμακωμένα κι είναι στο μαύρο το νερό του άδειγου τυγμένα. Και το φαρμάκι απλώθηκε αργά μες στο κορμί του και λύγησαν τα γόνατα και χάθη η δύναμη του. Κι ως έπεσεν ο Διγενής ευρόντιξεν η πλάση λες κι απεφάσεις ο Θεός τον κόσμο να χαλάσει. Πρέπει να πω, γιατί πρέπει να το λέω κάθε φορά, ότι έχω
ένα μεγάλο βοηθό σε αυτά τα έργα, το κτίριο της Αξιοθέας. Η Αξιοθέα όταν σκηνοθετώ νιώθω ότι ζωντανεύει και ότι μου υπαγορεύει πώς να τα φτιάξω τα πράγματα. Δηλαδή μου λέει όχι έτσι, καλύτερα εδώ. Είναι ένα απίστευτο κτίριο, το οποίο κυριολεκτικά ζωντανεύει και σε καθοδηγεί πώς να εντοπίσεις όλα αυτά τα στοιχεία μέσα στο χώρο και πώς να χωνευτούν μέσα στο χώρο χωρίς να τραυματίσουν την ομορφιά του, χωρίς να τραυματίσουν την αισθητική του. Και για ένα τέτοιο έργο το κτίριο αυτό ήταν το καταλληλότερο σκηνικό που θα μπορούσαμε να έχουμε και από αυτή την άποψη είμαστε πάρα πολύ τυχεροί. Και την πηγή που στάζητο για σένα τη στραγγίσω παρέμα το αίμα μου πνοή απ' την πνοή μου όση μ' απόμεινε ζωή πάρτι με το φιλί μου χίλιες φορές για χάρη σου να δικοθανατήσω αν είναι φως μου να χαθείς και μοναχή να ζήσω αν είναι φως μου να χαθείς και μοναχή να ζήσω. Πάνω στο νεκροκρέβατο, θάνατο δεν φοβάται. Απ' την αγάπη εθάρεψε, ό,τι αναγεννάται. Στον άδη κατεβαίνοντας άκουσα τη φωνή σου. Από την άκρη του γκρεμού ψιθύρισες κρατήσου. Για χάρη σου κατέβηκα του θάνατου τις σκάλες. Για σε ξαναγεννήθηκα. Πέθανα για τις άλλες. Θεέ μου τι παραλήρημα, φέρνει τα πάνω κάτω. Την τρέλα και τη λογική, ο ρόγχος του θανάτου. Στην αγκαλιά του Σπαρταρά, είναι η ζωή του λίγη. Κι από το σφίχτα αγκαλιασμά, στην αγκαλιά του επνίγει. Δε μας ταιριάζει όλο λιγμός, δε μας ταιριάζει κλάμα. Νίκησαμε το θάνατο, πεθαίνοντας αντάμα.
μας ταιριά, δε μας ταιριάζει ολολιγμός, δε μας ταιριάζει κλάμα. Νίκησανε το θάνατο, πεθαίνοντας αντάμα. Όλα στον κόσμο ματέα, το λέει και το Βαγγέλιο. Όλα στον κόσμο ματέα, το λέει και το Βαγγέλιο. Ματέος ένα αλλάσσονται, το κλάμα με το γέλιο. Ο διακονιάρης στο στενό κι ο Ρωμανός ακόμα. Ο διακονιάρης στο στενό κι ο Ρωμανός ακόμα. Ο Μέγας αυτοκρατόρας